Ετοιμάζουμε ηλεκτρονικό αρχείο των μελών μας, ώστε να ενημερώνονται ηλεκτρονικά για όλες μας τις εκδηλώσεις και να μας κάνουν προτάσεις για επόμενες εκδηλώσεις. Από 1η Ιανουαρίου του 2016, καθιερώσαμε ένα 20-50% σε όλα μας τα μέλη. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όσους έβαλαν ένα διπεράκι για την επιτυχία αυτής της εκδήλωσης. Τις ευχές του μακαριωτάτου Πατριάρχου μας, κυρίου Θεοδόρου, και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Μέφηδος και Πατριαρχικού Επιτρόπου. Τα χρόνια πολλά, καλή χρονιά και ευλογημένη. Για το Ελληνικό Κέντρο, για το θεσμό αυτό του Αιγυπτιώτη Ελληνισμού, την αιστεία του Αιγυπτιώτη Ελληνισμού, εύχομαι τα καλύτερα, εύχομαι η νέα χρονιά και με την αλλαγή Διοικητικού Συμβουλίου να δώσει μια νέα όθηση στις δραστηριότητές σας, να έχετε μια όμορφη, καλή παραγωγική χρονιά. Σε όλους όσους βρίσκονται σήμερα εδώ, εύχομαι υγεία και κάθε καλό για το νέο έτος. Χρόνια πολλά σε όλους. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου, Πανσελογιώδατε, κυρία Γενική Πρόξενος, κύριε Πρόεδρε, Πρόεδροι και φίλοι. Το Ελληνικό Κέντρο να έχει μια εξαιρετική χρονιά. Ακούσαμε ήδη τις δραστηριότητες του Συμβουλίου και τα οράματά τους. Εγώ ευελπιστώ και σε κάτι ακόμα να συμβάλλει το κέντρο. Το κέντρο είναι η φωλιά του ελληνισμού του Καΐρου, είναι το σπίτι του. Είναι ένα σωματείο που η ιστορία το έκανε να έχει την πρωτοκαθεδρία μεταξύ των σωματείων. Κάποτε το κέντρο ή η λέσχη, τα οποία είναι τα δύο μαζί, αριθμούσαν μέλη περισσότερα από ό,τι κοινότητα. Με λίγα λόγια είναι το πρώτο σωματείο της παροικίας. Να συνδράμει και αυτό στο να έχουμε πράγματι όλοι να λέμε ελάτε στο κέντρο μας, ελάτε στο ελληνικό μας κέντρο, είτε τους Αιγύπτιους φίλους μας, είτε τους ξένους που περνάνε από το Κάιρο, και να βοηθήσουν και οι ίδιοι στο να αποσβεστούν κάποιες πικρίες που υπάρχουν, ακούγοντας ότι και καλά το Συμβούλιο άλλαξε επειδή επιβλήθηκε και κάτι άλλες ανοησίες που ούτε ισχύουν ούτε υπάρχουν, ή ότι υπήρχαν κάποια πράγματα, ατασταλίες οικονομικές κλπ. Το Συμβούλιο, η συνέλευση έδειξε ότι το παλιό Συμβούλιο και το καινούριο είναι μια συνέχεια. Ήδη υπάρχουν δύο άτομα από το παλιό στο καινούριο. Εγώ εύχομαι τα καλύτερα για το Συμβούλιο και οι συνάδελφοί μου της Κοινοτικής Επιτροπής και εγώ προσωπικά θα είμαστε πάντα στο πλευρό τους. Καλή χρονιά και καλή επιτυχία.